θέλω να πω και ένα τραγούδι που έχω γράψει σε ποίηση του Βάρναλη. Ένα τραγουδάκι θα πω ακόμα. Του Βάρναλη που το λέγαμε τότε, θυμάμαι στην πρώτη συναυλία που το παρουσίασα. Να σας πω κάτι, δύο λόγια. 29 του Μάη, αυτά ποιος τα ξέρει τώρα που θα πω. 29 του Μάη του 1972. Μαζευόμαστε καμία 50 λευκημιωτόπουλα, κάνουμε έρανο, σφραγίζουμε κάποια εισιτήρια στην εφορία και πάμε στο θέατρο Διάνα στην Αθήνα να κάνω συναυλία. Βγαίνω εγώ μπροστά στον κόσμο, ήταν το θέατρο Φίσκα και βλέπω μπροστά στην πρώτη θέση τον Κώστα του Βάρναλη. Μέσα στη Χούντα. Την Έλλη την Αλεξίου, την παιδαγωγό, τη συγγραφέα. Το Γιάννη το Ρίτσο. Τρελάθηκα. 29 του Μάη του 1972. Τα σακάκια, αυτή τη σκηνή δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Τα σακάκια πετάγανε στην οροφή του θεάτρου. Από τον ενθουσιασμό, γιατί εμείς πήγαμε και αρχίσαμε και λέγαμε και λέγαμε και λέγαμε. Και ήταν και αυτό το τραγούδι. Λογοκρισία μέχρι την ημέρα που έκανα εγώ συναυλία δεν υπήρχε για τη συναυλία, γιατί συναυλίες δεν γινόταν. Ποιος τολμούσε να κάνει συναυλία. Και έτσι τα είπαμε όλα. Πηγαίναμε στην εφορία, σφραγίζαμε και στο θέατρο. Από τον ενθουσιασμό της επιτυχίας ορίσαμε δεύτερη συναυλία αμέσως 6 του Ιούνιου στο θέατρο Ρουαγιάρ στην Αθήνα πάλι, απέναντι το Πολυτεχνείο. Πάμε στην εφορία να σφραγίσουμε τα εισιτήρια και μας λένε αν δεν θα πάτε στο Υπουργείο Τύπου και Πληροφοριών, ήταν τότε. Λέω γιατί λέει βγήκε νόμος περί λογοκρισίας. Μετά από 3 μέρες από τη συναυλία που κάναμε στο Διάνα. 3 Ιούνιου του 1972 βγήκε ο νόμος. Και από εκεί και πέρα, στη δεύτερη συναυλία, βγήκε ο ζωγράφος. Πρέπει και αυτό να τον αναφέρω για αυτόν τον άνθρωπο που πρόσφερε τόσο. Παίρνουμε 17 τραγούδια που είχαμε γράψει όλα και όλα τότε στη λογοκρισία και μας κόβουν τα 14. Και πάμε να κάνουμε συναυλία με 3 τραγούδια. Τι θα κάνουμε. Λέω εμείς θα τα λέμε με λαλαλά και θα πούμε στον κόσμο όλο, ήταν Φίσκα, αν και ήταν και 300 μπάτσες μέσα. Θα τα λέμε με τραλαλά, η ορχήστρα θα παίζει και ο κόσμος θα έχει πληροφορηθεί, στόμα με στόμα. Και βγαίνει του λέω τον ζωγράφο, εσύ θα λες κανονικά τραλαλά. Άλλη μια σκηνή που δεν θα ξεχάσω ποτέ, θέλω να σας την πω. Είχε μια μακρόσυρτη εισαγωγή και όταν δείχνω τον ζωγράφο, τον Γιώργο, για να μπει, κοντοστάθηκε, κοιτάζει τον κόσμο και λέει τα τραγούδια που δεν τα λέγαμε, λέει θα τα ακούσετε τώρα. Να με ξεριζώσεις χάρε, σαν τη στεκόμαι, σαν δρύ, και λέει λα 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 λαέ, λαέ, λαέ. Και γίνεται χαμός και φωνάζουν λόγια, λόγια, λόγια μέσα. Λα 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 λαέ, λαέ. Αυτή η σκηνή, επειδή μιλάνε για αντίσταση και για... Βγήκανε πολύ μετά και είπανε ότι αυτά που είπανε, αυτές οι στιγμές ήταν τόσο ιερές που αυτές πρέπει να μην ξεχάσουν, να μάθουν τα παιδιά μας. Και ο Βάρναλης να είναι μπροστά και να λέει δεν ακούω, ήταν 91 χρονών που ερχόταν. Δεν ακούω, ποια να ακούεις, του λέγανε, αφού δεν λένε λόγια, τους τα κόψανε. Να το πω, είναι και οι γυναίκες εδώ. Το κόψανε, δεν το ξέρε. Να το πω. Παιδιά. Α, δεν πειράζει, έτσι είναι αυτή. Καλά που δεν σας κόψανε και τα ο Βάρναλης. Συγγνώμη, αλλά ο Βάρναλης. Να με ξεριζώ σισκάρε. Αυτό δεν
το βάλεις που πάρει. Στην τηλεόραση. Σαν τη στέκομαι, σαν δρύ, όση φορά θέλεις πάρε, σαν να με πάρει δε, έλα Νίκο μαζί μου, μπορεί έλα εδώ, έλα Νίκο, να με ξέρεις όσοι όχι, δεν το θέλω και βαστώ, όσο η καρδιά μου το έχει, το κουράγιο της σωστό. Δεν το θέλω πάλι να φτάσουν δίχως μου στην κορυφή. Στα κρονύψος να γιορτάσουν οι γενναίοι μου σύντροφοι. Θα γιορτάσουμε σαν ένας η Μεγάλη Ανατολή, κάθε τόπου, κάθε γένας, κάθε γλώσσας η καλή. Να με ξέρεις όσοι τώρα μη σε τρώει από θυμιά, όλη η γη είναι μια χώρα, ένα δρίκερη ζαμιά. Να με ξέρεις όσοι τώρα μη σε τρώει από θυμιά, όλη η γη είναι μια χώρα, ένα δρίκερη ζαμιά. Όλη η γη είναι μια χώρα, ένα δρίκερη ζαμιά. Όλη η γη είναι μια χώρα, ένα δρίκερη ζαμιά. Ευχαριστώ όλους.